Νωρίτερα ήταν η πρώτη τάπα του Παναθηναϊκού, μια έχει και ο Ολυμπιακός από μια τάπα. Παπα-Νικολάου με φάλτσα από την baseline 44-40, η διαφορά μειώνεται στους 4. Κατεβάζει. Σκαστή στο Γκέιμπριελ. Καλάθι και φάουλ από την προσπάθεια του Γκέιμπριελ που πήρε το δεξιό διάδρομο. Τη σκαστή πάσα. Στα 5 και 20, Βεζέγκοφ ψηλά. Το σφύρει στην μπάλα, walk up. Παπα-Νικολάου αμαρκάριστο, είναι μέσα 46-43. Ολυμπιακός που ξεκίνησε με 12% στο πρώτο δεκάλεπτο. Με 0-5 και μετά 12%. Ναν αλλάζει χέρι μέσα. Ο Ναν που ζητάει φάουλ. Γκέμπριελ ανάμεσα από δύο, μαζεύει το αμυντικό. Οσμάν. Καλάθι και φάουλ, λέει ο Τσολάκος. Βεζέγκοφ. Φαλ. Κλέβει ο Οσμάν προς στιγμήν. Προλαβαίνει ο Φαλ. Αμαρκάριστο εκ νέου του Παπα-Νικολάου και εκ νέου τρίποντο. Από την καραμπόλα με το deflection η μπάλα βρέθηκε στα χέρια του Παπα-Νικολάου. Σουτάρει μαρκαρισμένος με ταμπλό εκείνο Χουάντσο. Αφήνει την μπάλα.